Λοιπόν, να καλωσορίσουμε στον 7ο κύκλο ιδεών. Φτάσαμε σε 7 χρονιές, κύριε Διοικητά. Το διοικητή της Τράπεζας Ελλάδος, τον κύριο Γιάννη Στουρνάρα. Μεγάλη μου χαρά και τιμή. Καλώς ήρθατε. Έχει πολύ ενδιαφέρον θέμα συζήτησης, το οποίο ο πρόεδρος Βενιζέλος το είχε ονομάσει τα προφανή και πέρα από αυτά για την οικονομία. Και ένα προφανές με το οποίο δεν ασχολούμαστε σχεδόν ποτέ είναι ότι ενώ ανεβαίνουν παντού τα επιτόκια των ομολόγων, ανεβαίνουν και σε εμάς. Εμείς δεν ανησυχούμε τόσο πολύ όσο οι υπόλοιπες χώρες. Μπορείτε να μας θυμίσετε γιατί, κύριε Διοικητά? Ξέρετε ότι τα δικά μας επιτόκια συνολικά έχουν πέσει. Η Ελλάδα είναι μια διεθνής επιτυχία. Γιατί να το κρύψουμε άλλωστε. Περάσαμε πολλά, αλλά επειδή και εμείς τελικά, παρότι τα λάθη της οπισθοδρομήσης, κάναμε αυτά που έπρεπε να κάνουμε τελικά. Και 3 κυβερνήσεις που συμμετείχαν τότε, 3 κόμματα μάλλον, κάνανε τελικά αυτό που έπρεπε να κάνουν. Σε αντάλλαγμα, πήραμε τη μεγαλύτερη οικονομική βοήθεια που έχει ποτέ δοθεί σε χώρα στην οικονομική ιστορία. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο πράγμα. Τώρα, εδώ και αρκετά χρόνια, ακολουθούμε μια, θα έλεγα, ορθόδοξη, συστημική πολιτική, δημοσιονομική, στο χρηματοπιστωτικό τομέα, νομισματική βεβαίως επειδή την καθορίζει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και κυρίως διαρθρωτική. Νομίζω για αυτό το λόγο είμαστε αυτό που λένε οι ξένοι international success story. Μια ιστορία επιτυχίας, μιας επιτυχούς, θα έλεγα, αναδιάρθρωσης της οικονομίας. Να σας θυμίσω μόνο ότι το 2012 και το 2015, 2 φορές, με μια πιθανότητα 60-70% θεωρούσαν οι ξένοι ότι δεν θα μπορέσουμε να παραμείνουμε στο ευρώ. Τελικά όχι μόνο παραμείναμε, αλλά τώρα, βέβαια, και με τη βοήθειά τους, να μην το ξεχνάμε αυτό, γιατί θα ήταν αγνωμοσύνη. Και με τα κλειδωμένα επιτόκια τους. Και με τα ακριβώς. Τα πολύ χαμηλά. Πηγαίνουμε αρκετά καλά. Δεν θα έλεγα τέλεια, έτσι. Αλλά μην ξεχνάμε όμως ότι το τέλειο είναι ο εχθρός του καλού. Πηγαίνουμε καλά και θα συνεχίσουμε να πηγαίνουμε καλά όσο ακολουθούμε αυτή την ορθόδοξη δημοσιονομική πολιτική, την ορθόδοξη πολιτική στο χρηματοπιστωτικό τομέα και την ορθόδοξη διαρθρωτική πολιτική. Το τελευταίο θα το βάζα νούμερο 1. Μεταρρυθμίσεις, μεταρρυθμίσεις, μεταρρυθμίσεις. Θα το βάζα πρώτο. Πού δεν πάμε καλά? Πού βλέπετε καθυστερήσεις? Κοιτάξτε, καθυστερήσεις βλέπουμε στη δικαιοσύνη, για παράδειγμα. Η δικαιοσύνη είναι ένας τομέας που πρέπει να γίνουν πολλά. Και επειδή τον Γιώργο το Φλωρίδη τον γνωρίζω χρόνια, όπως ξέρετε, νομίζω ότι θα τα κάνει. Έχω την αίσθηση ότι έχει και τη γενναιότητα να τα κάνει αυτά. Κυρίως καθυστερήσεις όμως. Καθυστερήσεις στην απονομή δικαιοσύνης. Είμαστε πολύ χαμηλά. Τώρα, γενικότερα θα έλεγα ότι ο μεγάλος ασθενής είναι η δημόσια διοίκηση. Όχι γιατί δεν έχουμε καλούς δημόσιους υπαλλήλους, έχουμε άριστους δημόσιους υπαλλήλους. Έχω συνεργαστεί μαζί τους ως Υπουργός Οικονομικών, ως Πρόεδρος του Συμβουλίου Οικονομικών Εμπειρογνωμόνων. Τώρα που συνεργάζομαι ως Διοικητής της Τραπέζας Ελλάδος, έχουμε άριστους λειτουργούς της δημόσιας διοίκησης. Όμως, οι υποδομές μας, η έλλειψη αξιολόγησης. Δεν μπορεί όλοι να είναι στον ίδιο. Οι καλοί είναι καλοί. Πρέπει να αξιολογηθούν και να ανταμυφθούν με κάποιο τρόπο καλύτερα από τους υπόλοιπους. Ο τρόπος που επιλέγουμε τις διοικήσεις δημοσίων οργανισμών. Χάρηκα πολύ με τις τελευταίες δηλώσεις και του Πρωθυπουργού και της Υπουργού Δημόσιας Διοίκησης ότι πλέον θα αξιολογούνται. Δεν θα μπαίνουν γουρούνι στο σακί οι διοικήσεις νοσοκομείων, δημοσίων οργανισμών. Αυτή τη στιγμή αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της οικονομίας. Δεν μπορείς ανθρώπους που ο ιδιωτικός τομέας δεν θα τους επέλεγε καν για interview να τους βάζεις διοικητές μεγάλων οργανισμών. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Μετά βεβαίως έχουμε τα περίφημα ζητήματα που έχουν να κάνουν με τις άδειες, τις χωροταξικές, το κτηματολόγιο. Μεγάλο ζήτημα τώρα η έλλειψη εργατικών χεριών. Αυτό που λέμε η ασυμμετρία στις δεξιότητες. Η παιδεία μας δεν πλησίασε την αγορά και το πληρώνουμε αυτό. Παρότι έχουμε θαυμάσιους επιστήμονες, ένα πολύ εκπαιδευμένο εργατικό δυναμικό, πρέπει να συντονιστεί η παιδεία με το τι θέλει η οικονομία. Αυτά το θα έλεγα. Το φορολογικό δεν μας βάλατε μέσα σε αυτό. Και επειδή έχει ξεκινήσει είναι μέρος του προβλήματος του κράτους, η μεγάλη φοροδιαφυγή. Εσείς έχετε μιλήσει για αυτή τη διαφορά των 40 δισεκατομμυρίων που καταναλώνουμε παραπάνω από όσα δηλώνουμε στην εφορία. Έτσι, ακριβώς. Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη ένδειξη φοροδιαφυγής. Έκανε εντύπωση σε πολλούς, αλλά μην κάνει εντύπωση στη βιβλιογραφία. Είναι ένας από τους βασικούς δείκτες των αδήλωτων εισοδημάτων. Και δεν είναι όλα παρανόμως αδήλωτα.
χάρηκα που ο Υπουργός Οικονομικών το είπε τελευταία, για να δούμε λίγο τις λεγόμενες φορολογικές δαπάνες στον προϋπολογισμό. Δηλαδή, αυτά που η ίδια η κυβέρνηση δίνει, γιατί να τα δώσει. Ας τα δούμε, ας τα αξιολογήσει πρώτα. Ικανοποιούν το κριτήριο ότι βοηθάνε τους πλέον ευάλωτους. Να το δούμε. Εγώ δεν λέω οι ευάλωτοι ναι, να έχουν βοήθεια, αλλά να τα βάλουμε όμως σε ένα κορβανά, διότι θα χρειαστούμε έσοδα. Η Ελλάδα έχει ανάγκες για επενδύσεις, για δημόσιες επενδύσεις. Έχει ανάγκες για μαξιλαράκια να αντιμετωπίσει κρίσεις γεωπολιτικές, κλιματικές, είδατε. Μεγάλο έλλειμμα στο ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών. Έχουμε σήμερα το μεγαλύτερο σχεδόν έλλειμμα όλων των χωρών του ΟΣΑ. Δεν λέω ότι είναι επικίνδυνο, προσέξτε, διότι δεν προκαλείται από το δημόσιο τομέα. Το 2010 είχαμε δίδυμα ελλείμματα. Εκεί το μεγάλο έλλειμμα του δημόσιου τομέα προκαλούσε το έλλειμμα του ισοζυγίου τρεχουσών συναλλαγών. Τώρα δεν προκαλείται. Ο δημόσιος τομέας λίγο πολύ είναι ισοσκελισμένος. Λίγο πολύ. Έχει ένα συνολικό έλλειμμα 2%. Κάτω και από το 3% που θέλει η συνθήκη. Όμως υπάρχει μεγάλο έλλειμμα μεταξύ αποταμιεύσεων και επενδύσεων. Ο ιδιωτικός τομέας δηλαδή έχει το μεγάλο έλλειμμα σήμερα. Σε αυτό πρέπει να είμαστε λιγάκι προσεκτικοί. Τώρα, για να κλείσω, γιατί πολλά είπα στην αρχή. Τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει δημοσιονομικά να ακολουθούμε μια ορθόδοξη πολιτική. Για μένα, σφίγγουν τα πράγματα από 1η-1η 24. Φυσικά, και αυτό είναι κάτι που πρέπει να το καταλάβουν και οι πολίτες. Φυσικά, φέτος πολύ σωστά θα έχουμε πρωτογενές πλεόνασμα γύρω στο 1% του ΕΠ. Πρέπει να πάμε λίγο πάνω από 2%. Για να είμαστε σίγουροι για το μέλλον να έχουμε φτιάξει τα μαξιλαράκια μας. Οι συμφωνίες δεν μας δεσμεύουν, οι παλαιότερες, για το χρέος? Φυσικά στο χρέος δεν έχουμε πρόβλημα. Το χρέος μειώνεται ραγδαία. Είμαστε η χώρα με τη μεγαλύτερη μείωση του χρέους και καταλαβαίνετε γιατί. Έχουμε πολύ μεγάλο ρόλο, παίζουν 3 παράμετροι για το χρέος. Η πρώτη παράμετρος είναι το λεγόμενο, και το σημαντικότερο είναι το λεγόμενο φαινόμενο χιονοστιβάδας, όπως το ονομάζουμε, snowball effect. Είναι η διαφορά μεταξύ του ονομαστικού ρυθμού οικονομικής ανάπτυξης και του μέσου αποτελεσματικού επιτοκίου του δημοσίου χρέους. Στην κρίση αυτή η διαφορά ήταν αρνητική. Δηλαδή το επιτόκιο ήταν μεγαλύτερο από τον ονομαστικό ρυθμό ανάπτυξης. Αυτό λοιπόν εκτόξευσε το χρέος. Τώρα συμβαίνει το αντίθετο. Ακριβώς επειδή μας ρυθμίσανε το χρέος οι εταίροι μας, έτσι. Εμείς έχουμε κάνει πολύ σοφές κινήσεις στον ΟΔΙΧ, το έχουμε κλειδώσει με swaps, άρα έχουμε ένα μέσο επιτόκιο γύρω στο 1,4%, όταν ο ονομαστικός ρυθμός οικονομικής ανάπτυξης είναι το άθροισμα του πραγματικού ρυθμού, φέτος 2,4, συν ο πληθωρισμός, φέτος γύρω στο 4, κάτι θα είναι κατά μέσο όρο. Για δέστε πόσο μεγάλη είναι η διαφορά αυτή. 4,3 συν 2,5 μείον 1,5. Πολύ μεγάλη διαφορά. Αυτό λοιπόν ρίχνει το δημόσιο χρέος πολύ. Δεύτερον, έχουμε πρωτογενή πλεονάσματα. Είναι ο δεύτερος μεγάλος παράγων. Παλιά μπήκαμε στην κρίση το 9 διότι είχαμε πολύ μεγάλα πρωτογενή ελλείμματα. Τώρα έχουμε πλεονάσματα. Και τρίτον, βέβαια, έχουμε τα έσοδα από ιδιωτικοποίησεις. Άρα και τα τρία πηγαίνουν κατευχήν. Ξέρετε, όλα αυτά έχει κάποιο νόημα αν το βλέπει και ο πολίτης. Και ο πολίτης βλέπει ξανά τον πληθωρισμό να ανεβαίνει, βλέπει το διαθέσιμο εισόδημά του να μην αυξάνει. Δεν λέω απαραίτητα ότι μειώνεται, αλλά σε πολλές περιπτώσεις, ειδικά στους χαμηλόμισθους, μάλλον μειώνεται. Γιατί οι αγορές βασικών αγαθών που αυξάνουν οι τιμές τους κουρεύουν το διαθέσιμο εισόδημα. Θα πρέπει να περιμένουμε καλύτερες μέρες και για αυτούς? Το λέω αυτό γιατί είμαστε σε ένα περιβάλλον που τα επιδόματα μας τελειώσανε. Να τα πάρουμε ένα-ένα. Η αλήθεια είναι ότι μετά την πανδημία και ειδικά μετά την κρίση την ενεργειακή είχαμε μια εκτόξευση του πληθωρισμού. Εκεί ο μέσος μισθός ίσως να μειώθηκε λίγο, γιατί αυξήθηκε και ο ονομαστικός μισθός και αυξήθηκε διότι αυξήθηκε ο κατώτατος μισθός πολύ. Βέβαια, ο μέσος μισθός δεν ανεβαίνει όσο ανεβαίνει ο κατώτατος. Εμείς έχουμε υπολογίσει στην Τράπεζα της Ελλάδος ότι όταν ο κατώτατος μισθός ανέβει 10%, ο μέσος μισθός ανεβαίνει 5%. Άρα έχουμε μια σημαντική αύξηση. Από φέτος όμως θα αρχίσουν οι πραγματικοί μισθοί και θα αυξάνονται. Αν βάλεις μισθός επί απασχόληση, δηλαδή το διαθέσιμο εισόδημα αυξάνεται. Ούτε καν έπεσε στην κρίση. Εννοώ στην κρίση, όχι την παλιά, την τωρινή. Άρα, κοιτάξτε, δεν πάμε άσχημα. Δεν πάμε άσχημα. Αυτό είναι το βασικό. Και πρέπει να ξέρουμε από πού ήρθαμε. Ήρθαμε από το χείλος του γκρεμού. Έτσι.
Είμαστε καλά σήμερα. Δεν λέω. Έχουμε ακόμα δρόμο να πάμε. Πολλοί πιστεύουν ότι θα πρέπει να επιστρέψουμε στο 2010. Το ΑΕΠ θα επιστρέψει το 2010. Το ΑΕΠ θα επιστρέψει σιγά-σιγά. Το κατακεφαλή εισόδημα, όχι ακόμα. Θα πάρει χρόνο. Εκεί. Αλλά κοιτάξτε όμως, μπορούμε να διατάξουμε να αυξηθεί? Όχι. Διότι αν διατάξουμε να αυξηθεί, δηλαδή η κυβέρνηση έρθει και πει θα δώσετε τόση αύξηση, θα καταστραφεί η οικονομία. Γιατί? Διότι οι αυξήσεις πρέπει να αντικρίζονται από την αύξηση της παραγωγικότητας. Ό,τι δεν γίνεται, ό,τι δεν μπορεί η οικονομία να το αντέξει, έτσι, θα οδηγήσει σε υπερπληθωρισμό, σε ανεργία, σε αύξηση του ισοζυγίου τρεχουσών συναλλαγών και σε μια νέα πολύ μεγάλη κρίση. Νομίζω ότι δεν το θέλει κανείς αυτό. Οι τράπεζες επέστρεψαν στο 2010, ανέκαμψαν, ενώ από πλευράς ευημερίας, ευμάρειας, θετικών στοιχείων και κυρίως ανταγωνισμού. Κάτι το οποίο η αλήθεια είναι πολλοί έχουν ενστάσεις, αν υπάρχει ανταγωνισμό στο ελληνικό τραπεζικό σύστημα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από το πρώτο. Έχουν επιστρέψει σε μεγάλη κερδοφορία. Ακόμα βέβαια έχουμε δρόμο, διότι ένα μέρος του κεφαλαίου τους, περίπου το μισό, είναι αναβαλλόμενη φορολογική απέτηση. Αυτό σιγά σιγά πρέπει να δώσει τη θέση του σε κανονικά κεφάλαια. Έτσι. Πρώτον. Δεύτερον, να έρθω στο ερώτημά σας, είναι επαρκώς κεφαλαιοποιημένες? Βεβαίως και είναι επαρκώς κεφαλαιοποιημένες. Να έρθω τώρα εδώ, γιατί υπάρχει μια παρεξήγηση. Πολλοί λοιπόν βγαίνουν και λένε, μα κοιτάξτε να δείτε, το δημόσιο έδωσε 35-50 μέσω του τούχου σου στις τράπεζες και θα πάρουμε μόνο 10. Λάθος. Μεγάλο λάθος, και ως διοικητής της Κεντρικής Τράπεζας οφείλω να αποκαταστήσω την αλήθεια. Το δημόσιο έδωσε γύρω σε 30 με 40 δις. Θα πάρει τώρα 5, 10, πόσα θα πάρει? Τι άλλο όμως έχει πάρει? Έχει πάρει τα χρήματα του PSI. Αυτό στοιχήσανε στις τράπεζες. Αυτά είναι γύρω στα 50 δισεκατομμύρια. Τι άλλο έχει πάρει που δεν το ξέρει ο κόσμος? Έχει πάρει τα τεράστια μερίσματα από την Τράπεζα της Ελλάδος που έχουν προκληθεί από το ELA. Άρα λοιπόν, αν βάλετε τη σούμα. Χρόνο σχεδόν. Βεβαίως. Αν βάλετε τη σούμα, το δημόσιο έχει ωφεληθεί. Ο φορολογούμενος έχει ωφεληθεί. Μάλιστα. Γιατί σε σχέση με τη διαδικασία πώλησης, μιλήσατε για την ανάγκη έβρεσης στρατηγικών επενδυτών. Και αλήθεια είναι, εμφανίστηκε ένας σε μια τράπεζα. Και ένας και Λέων. Δεύτερη σε μέγεθος Ιταλική τράπεζα, μεγάλη τράπεζα. Ναι, βεβαίως. Θέλετε, ή μάλλον συστήνετε ανάλογες λύσεις, βλέπετε ανάλογες λύσεις και για τις υπόλοιπες δύο? Έχει μείνει σε εκκρεμότητα το ποσοστό στην Τράπεζα Πειραιώς και το μεγάλο ποσοστό που κατέχει το τούχου σου στην Εθνική Τράπεζα. Προσωπική μου άποψη είναι ότι θα ήθελα στρατηγικούς επενδυτές, ναι, τέτοιο επίπεδο. Γιατί νιώθουμε όλοι ότι μας λείπουν, ενώ πολλά έχουν επιστρέψει στην κανονικότητα. Οι ξένες τράπεζες, κοιτάξτε, πριν αυτό τη Unicredit, είναι ένα πανευρωπαϊκό φαινόμενο, διότι μετά την κρίση, η κρίση δημιούργησε ένα φόβο ότι μπορεί να επανέλθει. Για να ησυχάσει ο κόσμος, για να ησυχάσουν οι διοικήσεις των μεγάλων τραπεζών, να ξαναπάνε, που είναι πολύ επιθυμητό. Κοιτά, να σας πω, μην το θεωρήσετε πολύ ακαδημαϊκό αυτό που θα σας πω. Έχει να κάνει με το μοίρασμα των κινδύνων. Άλλο να έχεις ένα τραπεζικό σύστημα το οποίο να είναι απολύτως εθνικό, δηλαδή ό,τι συμβαίνει μέσα εδώ, και άλλο να μοιράζουμε τον κίνδυνο μεταξύ μας. Το risk sharing, δηλαδή η διαμοίραση κινδύνου, είναι κάτι το πολύ θετικό. Γι' αυτό θέλω κυρίως στρατηγικούς επενδυτές. Για να μοιράσουμε τον κίνδυνο. Τώρα, τι δεν υπάρχει? Μετά την κρίση, δεν υπάρχει ακόμα, ενώ ήταν πολύ σωστή η δημιουργία του ελεκτικού μηχανισμού του πανευρωπαϊκού, του μηχανισμού εποπτείας, του SSM, του Ταμείου για την εξυγίανση των τραπεζών, το SRB, το Single Resolution Fund. Τι δεν υπάρχει ακόμα? Δεν υπάρχει ακόμα η κοινή ευρωπαϊκή εγγύηση καταθέσεων. Άρα λοιπόν ακόμα ο ευρωπαϊκός τραπεζικός χώρος είναι κατακαιρματισμένος. Λοιπόν, εκεί δεν έχουμε κάνει επαρκώς στην Ευρώπη την πρόοδο που θα πρέπει να έχουμε. Είναι από τα πράγματα που το κυνηγάμε. Άμεσα η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει βάλει στο τραπέζι το περίφημο Crisis Management Deposit Insurance, δηλαδή διαχείριση κινδύνων, ασφάλιση καταθέσεων. Ιδού η Ρόδος. Πρέπει οι κυβερνήσεις να το στηρίξουν. Η ελληνική κυβέρνηση το στηρίζει. Και η Τράπεζα της Ελλάδος. Τελευταία ερώτηση.
στο πλαίσιο των καθηκόντων ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Πρόσφατα εδώ στην Αθήνα, εδώ σε αυτό το κτίριο που βρισκόμαστε στην οδό, επί της οδού Πανεπιστημίου, έγινε η μεγάλη συνάντηση των Ευρωπαίων Κεντρικών Τραπεζιτών. Εκεί βγάλατε ένα οδικό χάρτη ότι σταματάτε τις αυξήσεις επιτοκίων. Μειώσεις, έχουμε αυτό το 4% επιτόκιο βασικό, βάσει των οποίων βγαίνουν όλα τα επιτόκια, που για μια χώρα σαν την Ελλάδα δείχνει ασφικτικό. Δηλαδή, οι επιχειρήσεις δανείζονται οι περισσότερες με διψήφιο επιτόκιο. Είναι πολύ δύσκολο να συνεχίζει μια οικονομία να αναπτύσσεται με διψήφια επιτόκια. Καταρχήν, θα μου επιτρέψετε να κάνω μια μικρή παρέκκληση και να δράξω την ευκαιρία και να συγχαρώ και το προσωπικό της Τραπέζης Ελλάδος και την ελληνική αστυνομία και τους ιδιώτες, παρόχους, εστιατόρια, ξενοδοχεία που φιλοξένησαν αυτό το εκπληκτικό, κατά την άποψη, όχι τη δική μου, των συναδέλφων μου. Στα 28 χρόνια της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, όλοι μου είπαν τέτοιο διοικητικό συμβούλιο δεν έχει ματαγίνει. Και δείξαμε ότι μπορούμε να κάνουμε δύσκολα, πολύπλοκα έργα. Επειδή προχτές κάναμε μια σύσκεψη της Τράπεζας Ελλάδος για να αντιλήσουμε μαθήματα και είπαμε ότι το βασικό στοιχείο ήταν η καλή προετοιμασία. Δεν αφήσαμε τίποτα στην τύχη του. Προετοιμασία με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, με την ελληνική αστυνομία, με τα εμπλεκόμενα υπουργεία, με το Μέγαρο Μαξίμου, με τους ιδιώτες παρόχους. Όλα πήγανε κατευθείαν, διότι είχα ανθρώπους οι οποίοι πέσανε πάνω. Πέσανε πάνω. Θα τους ονοματίσω, διότι, όπως είπα εδώ στη σύσκεψη, οι νίκες έχουν πάντα πολλούς πατέρες. Οι ήττες όμως δεν έχουν. Γι' αυτό, αν είχαμε ήττα, 3 άτομα θα την πληρώνανε. Τώρα όμως, επειδή θριαμβεύσαμε, θα τα ονοματίσω. Ονομάζονται Χριστίνα Παπακοσταντίνου, υποδιοικήτρια, Γιώργος Πάσχας, ο Γενικός Διευθυντής Λειτουργιών, και Αλίκη Δουλή, η υπεύθυνη του γραφείου. Λοιπόν, αυτά τα 3 άτομα συντονίστηκαν με την ECB, με τους πάντες και κυρίως με το προσωπικό της Τραπέζης Ελλάδος, οι οποίοι, όπως το λέγανε οι παλαιότεροι, το προσωπικό ήρθε στο ύψος των περιστάσεων. Κλείνω αυτό το κεφάλαιο. Τώρα, στο ερώτημά σας. Νομίζω ότι στις 10 προηγούμενες συνεδριάσεις φτάσαμε το βασικό επιτόκιο, το οποίο είναι το επιτόκιο αποδοχής καταθέσεων που το ευρωσύστημα δέχεται από τις τράπεζες, από το μείον 0,5% έχουμε φτάσει στο 4%. Αυτό είναι μια πάρα πολύ μεγάλη αύξηση. Και οι επιπτώσεις της ακόμα είναι στην ουρά. Έρχονται. Άρα λοιπόν κρίναμε. Πρώτον, διότι ο πληθωρισμός έχει αρχίσει να πέφτει. Βλέπετε, τον Οκτώβριο έπεσε στο 2,9%. Θα συνεχίσει να πέφτει, θα ανέβει λίγο για λόγους καθαρά τεχνικούς, επειδή θα αφαιρεθούν οι επιδοτήσεις που δίνουν οι κυβερνήσεις για την ενέργεια. Θα αυξηθεί λίγο, αλλά θα συνεχίσει να πέφτει. Έτσι, τώρα, στο ερώτημά σας, μάλλον όχι, πριν πάω εκεί. Δεύτερον, σφίγγει ο ισολογισμός. Εξοφλούν οι τράπεζες τα δάνεια που έχουν πάρει. Σταματήσαμε τις επαναγορές στο μεγάλο πρόγραμμα επαναγορών ομολόγων. Έχουμε αφήσει το μικρό πρόγραμμα μόνο της πανδημίας και μόνο τις επανεπενδύσεις του με έναν ευέλικτο τρόπο. Αλλά όμως όλα δείχνουν προς μια κατεύθυνση σύσφιξης νομισματικής πολιτικής. Γιατί θέλουμε σύσφιξη? Γιατί θέλουμε να πέσει ο πληθωρισμός. Ο πληθωρισμός θα ήταν μεγάλος κίνδυνος εάν ανέβαινε. Τώρα όμως θεωρούμε ότι επαρκώς έχουμε συσφίξει την νομισματική πολιτική. Η οικονομία είναι αδύναμη στην Ευρώπη. Φέτος μάλλον θα κλείσουμε στο 0,5%, ίσως και στο 0%. Δεν είναι σίγουρο. Υπάρχει πολύ μεγάλη αιστεία αβεβαιότητας ακόμα από τον πόλεμο, τον αδικαιολόγητο πόλεμο, την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία και την τραγική σύγκρουση που έχουμε τώρα στη Μέση Ανατολή. Άρα έχουμε πολύ μεγάλες γεωπολιτικές αβεβαιότητες. Αποφασίσαμε λοιπόν το καλύτερο για μας, για την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, είναι να περιμένουμε. Να δούμε. Σε τι εύρος, σε τι χρονικό ορίζοντα θα βλέπατε πιθανή μείωση των επιτοκίων? Αυτό είναι ποια προϋπόθεση? Αυτό είναι δύσκολο να το πει κανείς, γιατί έχουμε τόσο μεγάλη βεβαιότητα. Αλλά στουρνάρας και συντηρητικός δεν γίνεται. Ακριβώς γι' αυτό. Άρα λοιπόν, εγώ θα σας πω την προσωπική μου άποψη. Ναι. Δεν διστάζω να παίρνω ρίσκα και να κάνω προβλέψεις. Βέβαια, είναι προσωπική μου, το επαναλαμβάνω, δεν έχει συζητηθεί στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Νομίζω όμως ότι αν στα μέσα του επόμενου χρόνου, γιατί σας είπα, ο πληθωρισμός θα πέσει, θα ξανανεύει, θα ξαναπέσει. Αν στα μέσα του επόμενου χρόνου, γύρω στον Αύγουστο, ο πληθωρισμός πέσει
κάτω από 3%. Σε αυτό που λέμε όμως σε μόνιμη βάση. Και έχουμε τρόπο να καταλάβουμε τι είναι μόνιμο. Να κοιτάξουμε αυτό που λέμε το πληθωρισμό βάσης, τον πυρήνα του πληθωρισμού, να δούμε τις προσδοκίες, να δούμε κυρίως την αγορά εργασίας, να δούμε αν οι επιχειρήσεις επιτέλους έχουν αρχίσει να απορροφούν τις αυξήσεις, διότι είχαμε μεγάλες αυξήσεις. Έχουμε αυξήσεις στα ποσοστά κέρδους των επιχειρήσεων. Αν λοιπόν όλα αυτά ομαλοποιηθούν, τότε από τα μέσα του επόμενου χρόνου νομίζω μπορούμε να σκεφτόμαστε στην αρχή μία μικρή μείωση του βασικού επιτοκίου. Να σας ευχαριστήσω θερμά. Και εγώ ευχαριστώ και για την πρόσκληση. Να είστε καλά, κύριε Στινάρα. Γυρίζει ο λόγος προφανώς στη συνέχεια του συνεδρίου.